Είστε σίγουροι για κάθε λίτρο. Πρόγραμμα εγγύηση ποιότητας και ποσότητας ΕΚΟ. Σε μια ξεχωριστή ενέργεια με στόχο να δώσει μια ιδιαίτερη πασχαλινή νότα και να μοιράσει χαμόγελα, προχώρησε το Factory Outlet, το μεγαλύτερο εκπτωτικό πολυκατάστημα και μέλος του ομίλου Φολί-Φολί. Συγκεκριμένα δημιούργησε μαγικά σοκολατένια αυγά, τα οποία μόλις με 1,5 ευρώ έκρυβαν μοναδικά δώρα για παιδιά, ενώ το 10% των πωλήσεών τους θα διατεθεί για την ενίσχυση των σκοπών των παιδικών χωριών ΣΟΣ. Κορυφώνοντας αυτή τη σημαντική πρωτοβουλία, οι επικεφαλείς του ομίλου επισκέφθηκαν το χωριό ΣΟΣ της Βάρης, μίλησαν με τους υπεύθυνους για το έργο και τις δραστηριότητές του και μοίρασαν στα παιδιά λαμπάδες και μαγικά αυγά, ανταλλάσσοντας μαζί τους ευχές για το Πάσχα και προκαλώντας τον ενθουσιασμό τους. Καλή Ανάσταση! Αλφα-Μπανκ. Τράπεζα εμπιστοσύνης και σταθερό σημείο αναφοράς στο ελληνικό τραπεζικό σύστημα.